Η πρόληψη του σχολικού εκφοβισμού στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Καντάς Κωνσταντίνος, Διευθυντής Δεύτερου Δημοτικού Σχολείου Πόλεως Ρόδου. Πανελλήνιο Συνέδριο, Νέος Παιδαγωγός, Αθήνα, 16-17 Απριλίου 2016. Οι μορφές του σχολικού εκφοβισμού είναι τριών ειδών: ο σωματικός εκφοβισμός, ο λεκτικός και ο κοινωνικός. Στο σωματικό εκφοβισμό ο θήτης μεταχειρίζεται φυσική βία όπως γροθοκοπήματα, κλωτσιές, σπροξιές, καθώς επίσης άρπαγμα ή και φθορά της ατομικής ιδιοκτησίας. Ο λεκτικός σχολικός εκφοβισμός λαμβάνει χώρα μέσα από ενοχλητικά πειράγματα και ψευτοπαλικαρισμούς. Ο κοινωνικός εκφοβισμός αφορά στα μέσα που μεταχειρίζεται ο θήτης ή οι θήτες, όπως είναι η κοινωνική απομόνωση του θύματος και ο αποκλεισμός του από την παρέα μέσω της χειραγώγησης της ομάδας ομιλίκων. Οι θύτες συσπυρώνονται σε μία κλίκα και πολύ συντονισμένα αγνοούν το συμμαθητή ή τη συμμαθήτριά τους. Τους κάνουν να αισθάνονται αόρατοι, δεν τους επιτρέπουν να παίζουν ή τους αναθέτουν τα πιο δυσάρεστα καθήκοντα στις ομαδικές δραστηριότητες, τρέχουν να τους κρυφτούν, δείχνοντας επιδεικτικά ότι θα ήθελαν να τους εγκαταλείψουν και γενικά τους περιφρονούν. Ένα νέο είδος σχολικού εκφοβισμού είναι και το photon-bullying και το cyber-bullying. Ο όρος αυτός έχει δοθεί για να ορίσει τον εκφοβισμό και την παρενόχληση μέσω του ηλεκτρονικού υπολογιστή, κυρίως σε μορφή μηνύματος, αλλά και άλλων ηλεκτρονικών συσκευών όπως κινητών τηλεφώνων, blogs και ιστοχώρων. Περιλαμβάνει την επαναλαμβανόμενη θυματοποίηση, η οποία γίνεται μέσω του ηλεκτρονικού κειμένου. Επίσης μπορεί να περιλαμβάνει απειλές, σεξουαλική παρενόχληση ή και υποτιμητικούς χαρακτηρισμούς ή και τη δημοσιοποίηση των προσωπικών δεδομένων, παραδείγματος χάρη φωτογραφιών των θυμάτων στο διαδίκτυο. Επιδημιολογία σχολικού εκφοβισμού στην Ελλάδα. Σε έρευνα στην Κεντρική Μακεδονία και τη Θεσσαλία, το 13% των μαθητών δηλώνει ότι θυματοποιούνται με επαναληπτικότητα μέσα στο σχολικό πλαίσιο και το 30% ότι θυματοποιούνται μια φορά μέσα στην εβδομάδα ή και περισσότερο. Επιδημιολογία σχολικού εκφοβισμού στο εξωτερικό. Στις ΗΠΑ, στατιστικά στοιχεία αναφέρουν ότι 1 στα 5 παιδιά σε διάστημα 1 μηνός θα γίνει θύμα εκφοβισμού στο σχολείο, συμπεριλαμβανομένου βέβαια και του έμεσου. Στο Βέλγιο έρευνες έδειξαν ότι το 23% των μαθητών στο δημοτικό σχολείο θυματοποιούνται κανονικά ή συχνά, ενώ το 15,9% θυματοποιούν άλλους με την ίδια συχνότητα. Στην Ιταλία σχεδόν το 40% των μαθητών της πρωτοβάθμιας και το 28% των πρώτων χρόνων της δευτεροβάθμιας 11-14 ετών κάνουν ανάλογες αναφορές, ενώ το 20% και 15% ανάλογα αναφέρουν ότι θυματοποιούν άλλους. Πρόληψη και αντιμετώπιση σχολικής βίας. Η πρόληψη του σχολικού εκφοβισμού μπορεί να γίνει με μέτρα τα οποία θα πλήξουν τους παράγοντες που το ευνοούν και το δημιουργούν. Ένας από τους πρώτους ερευνητές που ασχολήθηκε με το σχολικό εκφοβισμό ήταν ο Όουες. Στην προσπάθειά του να βρει μέτρα πρότεινε ένα πρόγραμμα. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα περιλαμβάνει στοιχεία σε επίπεδο σχολείου όπως η αξιολόγηση και ο συντονισμός, σε επίπεδο τάξης όπως πρακτικές που σχετίζονται με τους κανόνες στην τάξη κατά του εκφοβισμού, διευκρίνηση, έπαινος και κυρώσεις, τακτικές συνελεύσεις τάξης, παιχνίδια ρόλων, συνελεύσεις γονέων, κηδεμόνων εκπαιδευτικών και μαθητικές συνελεύσεις, και σε ατομικό επίπεδο όπως
πρακτικές που αφορούν συγκεκριμένες παρεμβάσεις για τους εκφοβιστές, σοβαρές συζητήσεις με τους νταΐδες, τα θύματα και τους γονείς και των δύο πλευρών, σοβαρές συζητήσεις με τα θύματα, σοβαρές συζητήσεις με τους γονείς των εμπλεκομένων μαθητών. Πρόληψη και αντιμετώπιση σχολικής βίας στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα εφαρμόστηκε για πρώτη φορά πρόγραμμα ευαισθητοποίησης αναφορικά με το φαινόμενο του εκφοβισμού την τριετία 2008-2010 μετά από έγκριση του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Δάφνη 3 2008-2010 που εφαρμόστηκε παράλληλα σε άλλα 3 κράτη, στην Πολωνία, στην Κύπρο και στη Λιθουανία. Το πρόγραμμα είχε στόχο να εκπαιδεύσει πρωτίστως τους εκπαιδευτικούς σε θέματα σχολικού εκφοβισμού, αναγνώρισης του φαινομένου, ώστε να μπορούν να αντιμετωπίσουν άμεσα το φαινόμενο. Παράλληλα, μέσα από την εκπαίδευση των εκπαιδευτικών, οι μαθητές θα ευαισθητοποιούνταν πάνω στο θέμα αυτό μέσω συγκεκριμένων δράσεων που θα υλοποιούσαν οι εκπαιδευτικοί στην τάξη τους. Το πρόγραμμα εφαρμόστηκε σε μαθητές της 4ης, 5ης και 6ης τάξης του Δημοτικού ΕΨΠΕ 2011. Τα αποτελέσματα από την εφαρμογή του προγράμματος ήταν ότι οι περισσότεροι πλέον μαθητές αναφέρουν στο διευθυντή περιστατικά σχολικού εκφοβισμού. Όταν πέσουν θύματα, το ποσοστό αυξήθηκε στο 5,5% πριν από την παρέμβαση σε 15,80% μετά την παρέμβαση. Περισσότεροι πλέον μαθητές μιλούν για την εμπειρία τους όταν αυτή συμβεί. Από 28% των μαθητών δεν μιλούσαν πριν από την παρέμβαση, μετά την παρέμβαση 5,5% των μαθητών δεν μιλά. Τα παραπάνω αποτελέσματα δείχνουν ότι το φαινόμενο του εκφοβισμού και της βίας στο σχολείο είναι δυνατόν να αντιμετωπιστεί. Παρέμβαση σε επίπεδο σχολείου. Παρεμβάσεις στο διδακτικό υλικό. Αρκετές μελέτες έχουν αξιολογήσει την εφαρμογή νέου διδακτικού υλικού για την παρέμβαση του σχολικού εκφοβισμού. Οι παρεμβάσεις αυτές περιλάμβαναν βιντεοκασέτες, ομιλίες και γραπτή διδακτέα ύλη. Οι έρευνες έδειξαν ότι οι παρεμβάσεις στο διδακτικό υλικό δεν μειώνουν τον εκφοβισμό. Ωστόσο, παρόλο που ο εκφοβισμός και η θυματοποίηση δεν άλλαξε σημαντικά, οι δάσκαλοι ανέφεραν σημαντική μείωση στην παρατηρούμενη σωματική και λεκτική βία. Επίσης, σημειώθηκε η αυτοαναφερόμενη θυματοποίηση μεταξύ μεγαλύτερων παιδιών. Ωστόσο, τα νεότερα παιδιά στην πραγματικότητα ανέφεραν μεγαλύτερη θυματοποίηση και δεν υπήρξαν σημαντικές διαφορές στο γενικό εκφοβισμό ή θυματοποίηση. Ολιστικές πολυτομεακές σχολικές παρεμβάσεις περιλαμβάνουν συνδυασμό σχολικών κανονισμών και τιμωριών, εκπαίδευση δασκάλων, διδασκαλία στην τάξη, εκπαίδευση στην επίλυση συγκρούσεων και προσωπική νουθεσία. Οι ολιστικές σχολικές μελέτες εμπλέκουν περισσότερα υποκείμενα από ότι οι διδακτικές παρεμβάσεις. Περιλαμβάνουν εκπαίδευση του προσωπικού του σχολείου, υλικό για γονείς, μαγνητοσκοπημένη διδακτέα ύλη τάξης και αξιολόγηση μέσω ερωτηματολογίου εκφοβισμού. Ο βαθμός παρέμβασης του σχολείου στο πρόγραμμα συνδέθηκε άμεσα με θετικά αποτελέσματα κατά του εκφοβισμού, ιδιαίτερα για τα κορίτσια. Οι ολιστικές σχολικές παρεμβάσεις είχαν θετική επίδραση στον εκφοβισμό. Βρέθηκε μειωμένη θυματοποίηση στις αναφορές δασκάλων και μαθητών και μειωμένες πειθαρχικές παραπομπές και παρενόχληση σε επιλεγμένους πληθυσμούς μετά από 2 έτη εφαρμογής προγράμματος διαχείρισης συμπεριφοράς σε όλο το σχολείο. Παρεμβάσεις εκπαίδευσης ομάδων σε κοινωνικές και συμπεριφορικές ικανότητες. Ο Ντεροζιέρ 2004 δοκίμασε την αποτελεσματικότητα της εκπαίδευσης ομάδων σε κοινωνικές ικανότητες σε μαθητές τρίτης τάξης με δυσκολίες στις σχέσεις με τους συμμαθητές τους. Η παρέμβαση είχε ως αποτέλεσμα τη μειωμένη επιθετικότητα σε αναφορές μαθητών, μείωση εκφοβισμού σε προσωπικές αναφορές και λιγότερους αντικοινωνικούς δεσμούς σε προσωπικές αναφορές για τα προηγούμενα επιθετικά παιδιά. Οι Τέρνε και Ντάουν χρησιμοποίησαν την εκπαίδευση ομάδων σε κοινωνικές δεξιότητες για κορίτσια με συναισθηματικούς και συμπεριφορικούς προβληματισμούς. Τα στοιχεία των δασκάλων υπέδειξαν στατιστικά σημαντική πρόοδο στους τομείς της φιλίας, συμπεριφοράς και αλληλεπίδρασης με τους συνομιλίκους. Συμπεράσματα. Τα προγράμματα πρόληψης γενικά
πρέπει να μάθουν στα παιδιά και τους εφήβους να μην δίνουν ποτέ ή να μην μοιράζονται προσωπικές τους πληροφορίες. Οι μαθητές πρέπει να γνωρίζουν να μην πιστεύουν ό,τι τους λένε στο διαδίκτυο. Αν κατά την αναζήτησή τους στο διαδίκτυο βρουν κάτι που δεν τους αρέσει, τους κάνει να αισθανθούν άβολα ή τους φοβίζει, καλό είναι να απενεργοποιήσουν τον υπολογιστή και να μιλήσουν σε κάποιον ενήλικο. Οι μαθητές πρέπει να είναι ευγενικοί με όσους μιλούν. Οι νέοι πρέπει να παροτρινθούν να χρησιμοποιούν λιγότερο την εικονική πραγματικότητα και πολύ περισσότερα την πραγματικότητα. Οι νέοι πρέπει να ενημερωθούν για τον εκφοβισμό. Η δέσμευση του προσωπικού του σχολείου στην εφαρμογή της παρέμβασης μπορεί επίσης να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στην επιτυχία της. Μόνο η χρήση διδακτικού υλικού ή ομάδων που στοχεύουν σε κοινωνικές δεξιότητες έχουν λιγότερο συχνά ως αποτέλεσμα τη μείωση του σχολικού εκφοβισμού σε σχέση με τις ολιστικές παρεμβάσεις.